Γεια σας και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο Ιστοριολαγνιών, στα μικρόφωνα Νίκος Διονυσάτος και Ιάσονας Κολίβας. Καινούργια σεζόν. επιτέλους φτάσαμε με νέα επεισόδια. Καινούριος ήχος, να πούμε σε αυτό το σημείο. Καινούριος εξοπλισμός. Ολοκαίνουργιο στούντιο. Ελπίζουμε να μην έχουμε παράπονα φέτος με τον ήχο. Εντάξει, γιατί κάναμε μια προσπάθεια πέρυσι να μιλάμε λίγο πιο έτσι, αλλά ο εξοπλισμός μας δυσκόλευε. Ναι. Αλλά τώρα είμαστε επαγγελματίες. Ήταν λίγο πιλωτικό το περσινό. Ναι, φέτος... τώρα είμαστε σοβαροί. Ναι. Τώρα είμαστε επαγγελματίες, επιστήμονες. Δεν θα έχει τα παλιά τεραστεχνικά. Θα είμαστε τώρα. Ελλάδα 2.0. Ακριβώς. Ναι, ναι, ναι. New year, new me. Και σιγά σιγά μπαίνοντας και από το καλοκαίρι που έχει φτάσει ο μισός χειμώνας, αλλά εντάξει, okay, ειδικά όταν βγουν και τα επεισόδια. Εντάξει. Έχουμε όλα τα πράγματα που ζητάγατε, που λέγατε θα κάνετε αυτό, θα κάνετε εκείνο. Κάναμε έτσι τα πιο ψαγμένα, τώρα θα κάνουμε τα πιο basic. Ναι. Αυτά που έχετε στο μυαλό σου πιο πολύ, θεωρώ. Τα κάνουμε για τα views και για τα... Ναι, τώρα είναι μόνο χρησιμοθυρικό, ας πούμε. Τελείως. Ναι. Ο καπιταλισμός κατέλαβε και αυτό το κανάλι. Και αυτό το κανάλι. Οπότε, πρώτο επεισόδιο της χρονιάς. Ναπολέον και τι θα γινόταν εάν πετύχαινε και έφτιαχνε μια Ευρώπη καθ' εικόνα και καθομοίωση του. Αυτό που όλοι θέλουμε, αυτό που όταν διαβάζετε ιστορία λέγατε ναι. Κάθε γαλολάγνος Κάθε γαλολάγνος, Γαλλία συμμαχία, τώρα θα γίνει πραγματικότητα. Ναι. Και πάμε. Λοιπόν, ποιος ήταν ο Ναπολέον, τι έκανε, γιατί ήταν σπουδαίος, γιατί ήταν μέγας, τι δεν πήγε καλά. Γιατί το ύψος ήταν κανονικό και όχι χαμηλό. Έτσι. Ναι. Λοιπόν, Ναπολέον γεννήθηκε το 1769 στην Κορσική. Η οποία τότε δεν ανήκε στη Γαλλία. Δεν ήταν Γάλλος ο Μπρο, για όσους δεν ξέρετε. Ήταν Ιταλός ουσιαστικά. Η Κορσική ήταν μια. Καλά, εκείνη την εποχή. τέτοια Ναι, η περιοχή. Ιταλική ταυτότητα βέβαια εκείνη την εποχή ήταν και λίγο σχετική. Εντάξει. Εντάξει, ναι, εννοώ πολιτισμικά ρε παιδί μου. Ναι. Η Κορσική τότε ανήκε στην Γένουα. Mm. Και μετά ήρθαν οι Γάλλοι λίγο μετά αφού του γεννήθηκε, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς. Εκεί στα 1770. Ναι. Την πήρανε. Και ο Ναπολέον μεγάλωσε σε μια Κορσική γαλλοκρατούμενη. Μάλιστα συμμετείχε και λίγο στις πανεστατικές φασούλες των Κορσικανών ενάντια στους Γάλλους. Τι ηρωνία, θα έλεγε κανείς. Έγινε ακριβώς αυτό που ορκίστηκε να καταστρέψει. Ναι, αυτό. Αργότερα έγινε αξιωματικός στο στρατό, στο γαλλικό στρατό. Στο πυροβολικό, Ναι, συγκεκριμένα. ήταν γόνος έτσι κι αλλιώς χαμηλόβαθμων ευγενών. Το οποίο τον διευκόλυνε σε έναν βαθμό στο να μπει σε αυτό το χώρο, αλλά γενικά τρώγει και λίγο ρατσισμό από τους Γάλλους, γιατί μιλούσε με κορσικανή προφορά τα γαλλικά και τον κορόιδευαν όταν ήταν μικρός. Ίσως γι' αυτό μετά αποφάσισε ότι πρέπει να κατακτήσει τον κόσμο για να αποδείξει τον εαυτό του. Ήταν το σύνδρομο του μικρού άντρα. Ναι. Λοιπόν, που ήταν όμως average stature. Δεν ήταν. Αυτό λοιπόν ήταν αγγλική προπαγάνδα. Είναι προπαγάνδα, είναι μαύρη προπαγάνδα ενάντια στον Ναπολέοντα, ο οποίος ήταν ένα φυσιολογικό ύψος. 1,70 κάτι ήταν. Ναι. Πολύ κομπλέ. Άντε τώρα. Και γενικά δεν ήταν. Απλά το θέμα είναι ότι υποτίθεται, λένε, ότι είναι η διαφορά ανάμεσα στα γαλλικά μέτρα και στα βρετανικά. Ναι, κάτι τέτοιο τέλος πάντων, έγινε κάποιο λάθος στη μετατροπή και νόμιζαν όλοι στην Αγγλία ότι είναι ένας τούμπος. Δεν τον είχαν δει και ποτέ. Προώθησαν και αυτή την προπαγάνδα για να πούνε ότι ο εχθρός μας είναι. Μία που τον είδανε, μία που έφυγε στην Αγία Ελένη. Έτσι, ακριβώς, να πούμε εντάξει, ακριβώς. Λοιπόν, οπότε ναι, τέλος πάντων, το θέμα ποιο είναι. Αυτός έτυχε από κάτι φίλους που είχε κτλ. Να πάρει ένα πολύ καλό διορισμό και έγινε επικεφαλής των γαλλικών δυνάμεων που πολιορκούσαν την πόλη της Τουλώνης, η οποία ήταν η βάση του γαλλικού στόλου. Την είχαν καταλάβει οι Βρετανοί και έπρεπε να την πάρουν πίσω οι Γάλλοι. Ναι, άμα έχετε δει την ταινία που ήταν εντελώς historically inaccurate πέρσι, είναι η πόλη που ξεκινάει ρε παιδί μου η όλη πλοκή να εξελίσσεται. Και ενώ μέχρι τότε ήταν πολύ δύσκολο και όντως ήταν πρακτικά δύσκολο να την πάρεις, γιατί δεν είχαν και στόλο οι Γάλλοι σε εκείνη τη φάση. Αλλά τελικά τα κατάφερε και από αυτό έγινε πολύ διάσημος, πήρε κάποιες προαγωγές, έκανε κάτι εκεί πέρα, κατέστηλε κάτι επαναστάσεις στο Παρίσι από βασιλικούς. Ναι, να πούμε σε αυτό το σημείο εντωμεταξύ ότι ο Ναπολέοντας μεγάλωσε σε ένα περιβάλλον όπου έχουμε Γαλλική Επανάσταση, Ροβεσπιέρο, τρομοκρατία και
εν συνεχεία, ας πούμε, φτάνουμε στην εποχή του Directorate, του Διευθυντηρίου. Ναι. Ε, Και ο Ναπολέον ουσιαστικά είναι υπέρ της Επανάστασης και όλα αυτά. Απλά εντάξει. Μην το παρακάνουμε κιόλα. Ναι. Κάπως έτσι ήταν γενικώς η άποψή του, λίγο πιο μεσοβέζος. Και ουσιαστικά αυτό που έγινε ήταν ότι έγινε πολυδιάσημος, μπουρου. Έκανε και την εκστρατεία στην Ιταλία. Βασικά τον διόρισαν διοικητή των Ιταλικών δυνάμεων. Και από εκεί που η Ιταλία ήταν το τελευταίο μέτωπο του πολέμου που είχε η επαναστατική Γαλλία με τις χώρες που ήταν ενάντια στην Επανάσταση, Αυστρία, Πρωσία, Ρωσία και όλα αυτά. Ο Ναπολέον πέτυχε κάποιες πολύ σημαντικές νίκες στο Μαρέγκο, στο Λοντί. Το Μαρέγκο είναι λίγο πιο μετά. Αλλά όπως και να έχει. Και τέλος πάντων νίκησε τους Αυστριακούς. Και από εκεί που το μέτωπο στην Ιταλία ήταν το πιο ασήμαντο, έγινε το πιο σημαντικό λόγω του Ναπολέοντα. Μετά πήγε στην Αίγυπτο. Πολύ σημαντική. Αυτό ήταν κοσμοϊστορική αλλαγή, γιατί καταρχάς για πρώτη φορά είχαμε απευθείας επαφή Ευρωπαίων με την Αίγυπτο, που γέννησε και την Αιγυπτιολογία μετά, δηλαδή ενώ και με τη στήλη της Ροζέτας. Δηλαδή οι Γάλλοι ουσιαστικά έφεραν στο προσκήνιο ξανά το όλο κόνσεπτ φαραωνική Αίγυπτος και τα λοιπά, που είχε πέσει τους τελευταίους αιώνες εντελώς στο σκοτάδι, ειδικά μετά την Αραβική κατάκτηση και ό,τι ακολούθησε. Και ουσιαστικά εκεί πέρα δεν πήγε πολύ καλά. Το σχέδιο ήταν ότι θα πάρουν την Αίγυπτο και τη Μέση Ανατολή οι Γάλλοι από τους Τούρκους και μετά από εκεί πέρα θα πάνε στην Ινδία. Λίγο ένα αστείο σχέδιο, θα λέγει κανείς. Να πούμε ότι αυτή η λεπτομέρεια είναι πολύ σημαντική για το what if μας μετά, να κάνουμε ένα μικρό spoiler. Ναι, τέλος πάντων δεν πέτυχε αυτό, γιατί οι Τούρκοι με τους Άγγλους λίγο τα βρήκανε και τον πολεμήσαν από δύο πλευρές. Και τέλος πάντων, ναι. Ο Ναπολέον πάντως γύρισε στη Γαλλία, γλίτωσε, ο στρατός του όχι τόσο. Και μπούκαρε μετά στο χώρο που ήταν το Διευθυντήριο και η Γαλλική Βουλή. Με τους έγινε πρώτος ύπατος. Πιστούς τους στρατιώτες, ναι, έκανε πραξικόπημα. Ναι. Το πραξικόπημα της 18ης Μπρουμέρ, που είναι ο μήνας που έγινε αυτό. Γιατί είχαν αλλάξει τους μήνες στη Γαλλική Επανάσταση και είχαν βάλει δικά τους ονόματα. Ούτε η Σοβιετική τέτοια αιμονία, ας πούμε. Και τέλος πάντων, ναι, έγινε πρώτος ύπατος. Έγινε βασικά λίγο χούντα η Γαλλία. Ναι. Γιατί ο Ναπολέον. Ήδη ουσιαστικά ήταν χούντα, εννοώ ότι γιατί κυριολεκτικά ήταν μια επιτροπή. Δηλαδή που κυβερνούσε, ας πούμε, εντάξει. Και ο Ναπολέον από το 1799 ουσιαστικά κάνει κουμάντο στη Γαλλία μόνος του. Κάνει ό,τι θέλει. Δημιουργεί ισχυρό στρατό. Ξεκινάει πολέμους. Ναι. Και ουσιαστικά, για να μην τα απολογούμε, έγιναν οι συνασπισμοί των χωρών ενάντια στην Γαλλία, Αυστρία, Πρωσία, Ρωσία, Αγγλία. Εναλλάσσονταν όλοι οι σύμμαχοι και οι εχθροί γύρω από την Βρετανία ουσιαστικά, που ήταν ο κεντρικός εχθρός του Ναπολέοντα. Σημαντικό είναι να πούμε για τον τρίτο συνασπισμό το 1805 που ο Ναπολέον τους πήγε λίγο, τους κατέστρεψε στη μάχη του Austerlitz και εκεί πέρα νίκησε μαζί Αυστριακούς και Ρώσους και μετά έφτασε έξω από τη Βιέννη, όλα αυτά, οπότε δημιούργησε την κυριαρχία του στην Ευρώπη. Και μετά έγινε και ο πόλεμος του τέταρτου συνασπισμού που νίκησε τους Πρώσους. Και τους υπέταξε. Ναι, και τους πάτησε έτσι κάτω, τους κατέστρεψε στη μάχη της Ιαένας και του Οϊλάου. Νίκησε τους Ρώσους. Έκανε τη συνθήκη του Τίλσιτ με τους Ρώσους που χώρισαν την Ευρώπη και ουσιαστικά μετά από τον τέταρτο συνασπισμό, εκεί στα 1806-1807, ο Ναπολέον ελέγχει όλη την Ευρώπη. Ναι. Και εκεί είναι ίσως το high point. Μετά αρχίζει να πέφτει. Και κάνει και ένα σωρό λάθος επιλογές μετά, έτσι. Δηλαδή, ότι ουσιαστικά φέρνει στα ωριά του τους συμμάχους του, δηλαδή μπουκάρει στην Ισπανία με αυτό το πολύ τσάντ τρίκ. Ας εισβάλλουμε στην Πορτογαλία. Ναι, είχε τους Ισπανούς και καλά για συμμάχους, είχε νικήσει κάποιους πολέμους. Ναι. Και λέει: ωραία, πάμε εμείς οι Ισπανοί και Γάλλοι να πάρουν την Πορτογαλία. Την παίρνουνε. Φεύγουν οι Πορτογάλοι, η βασιλική οικογένεια της Πορτογαλίας φεύγει στη Βραζιλία και το Ρίο γίνεται πρωτεύουσα. Και εκεί που γυρνάνε τα γαλλικά στρατεύματα στην Ισπανία, απλά κάπως ξαφνικά. Υποτάχθηκε και η Ισπανία, κάπως έτσι είναι. Ναι, διώχνουν την ισπανική βασιλική οικογένεια. Και διορίζει τον αδερφό του. Και βάζει τον αδερφό του, καταλαβαίνετε τώρα. Ναι. Γάλλοι. Γενικά είχε βάλει όλα τα αδέρφια σε κάποια σημαντικά βασίλεια. Είχε βάλει στην Ολλανδία. Στην Βάδη Βιρτεμβέργη, στην Ιταλία. Είχε βάλει τα αδέρφια του να κυβερνάνε. Τα οποία αδέρφια του, να σημειωθεί ότι στην Ολλανδία, για παράδειγμα, ο άλλος του έκανε και κόμξες, έτσι. Δηλαδή εννοώ ότι και μετά την προσάρτησε την Ολλανδία, γιατί ο αδερφός του έκανε κόμξες με το εμπόριο.
Ακριβώς. Γινόταν υπερβολικά πολύ λαθρεμπόριο μέσω των κάτω χωρών. Και μετά έγινε και ένας πόλεμος με την Αυστρία, δεύτερο volume, τους νίκησε και έρχεται εκεί γύρω στο 1811 η όλη φάση με την εισβολή στη Ρωσία. Στο μεταξύ μένει το πόλεμο στην Ισπανία γιατί ναι, μεν έβαλε τον αδερφό του και όλα αυτά, αλλά οι Ισπανοί δεν ήθελαν καθόλου να κυριαρχηθούν από τους Γάλλους, οπότε ξεκίνησαν Αντάρτικο. Και να σημειωθεί ότι άμα σκεφτούμε την μετέπειτα εξέλιξη την κοινωνική της Ισπανίας, ο λόγος που δεν ήθελαν τους Γάλλους ήταν επειδή ήταν άθεοι, επαναστατικοί και η Ισπανία ήταν μια κάργα καθολική κοινωνία τότε. Ναι, σκεφτείτε ιερά εξέταση και όλα αυτά. Εκείνα τα πράγματα τύπου τελείωσαν περίπου τότε. Ναι, περίπου το μετά τον Ναπολέοντα τελείωσαν αυτά. Δηλαδή εννοώ Ακόμη ότι... χειρότερα. Ναι, δεν είναι. Γενικά οι Ισπανοί ήταν τους πιο καθολικούς ανθρώπους, λαούς που υπήρχαν στην Ευρώπη και δεν τους άρεσε καθόλου η όλη φάση με τον αντικληρικαλισμό των Γάλλων και γι' αυτό επαναστάτησαν και δημιουργούσαν συνεχώς πρόβλημα, χάνονταν χιλιάδες Γάλλοι στρατιώτες στα χέρια Ισπανών ανταρτών Και έτσι σκεφτείτε σαν το Αντάρτικο στην Ελλάδα με τους Γερμανούς ένα πράγμα. Ναι, και έτσι βγήκε και η λέξη gorilla. Βγήκε Ναι. η λέξη από την γκέρα, δηλαδή από τον πόλεμο, ρε παιδί μου, ότι τέλος πάντων οι άτακτοι Ισπανοί, ας πούμε, που κάνανε Αντάρτικο, ένα πρώτο Αντάρτικο, ρε παιδί μου, 19ο αιώνα, ονομάστηκαν gorillas. Ακριβώς. Και η λέξη Χούντα επίσης προέρχεται από αυτήν την περίοδο γιατί οι Ισπανοί, εφόσον κατέρευσε η κεντρική τους κυβέρνηση, έφτιαξαν χούντες σε κάθε πόλη. Χούντες σημαίνει απλά επιτροπή. Ναι. Και αυτές οι χούντες συντόνιζαν τους αντάρτες που πολεμούσαν τους Γάλλους με τη βοήθεια μάλιστα των Βρετανών, οι οποίοι έστελαν όπλα και στρατό στους αντάρτες να πολεμήσουν τους Γάλλους. Και εκεί τέλος πάντων, να απολογούμε, η Ισπανία έγινε το Βιετνάμ των Γάλλων. Συγχρόνως ο Ναπολέοντας είχε την τέλεια ιδέα να επιτεθεί και στη Ρωσία. Όμως γιατί? Γιατί υπήρχε το υπηρετικό σύστημα, το οποίο ήταν ένας ναυτικός αποκλεισμός των Βρετανών, που ουσιαστικά οι Γάλλοι επέβαλαν σε όλες τις χώρες της Ευρώπης που ήταν κυρίαρχοι να μην εμπορεύονται με τους Βρετανούς. Όμως αυτό δημιουργούσε πολύ μεγάλα οικονομικά προβλήματα στις χώρες αυτές, γιατί ήθελαν να εισάγουν προϊόντα από όλο τον κόσμο και δεν μπορούσαν. Ναι. Και απέδειξε την δυναμική των Βρετανών γιατί στην πραγματικότητα επλήγει η Ευρώπη, όχι η Βρετανία. Δηλαδή η Βρετανία, Ακριβώς. ακόμη και μετά την ήττα στον πόλεμο της Ανεξαρτησίας στις ΗΠΑ, εξακολουθούσαν να έχουν πηγές πόρων από όλο τον κόσμο. Δηλαδή και Ναι. από τις Ινδίες και από τον Καναδά και από την... Έβρισκαν καινούργιες απικίες, καινούργιες αγορές, Ναι, ναι, ενώ ναι. οι Ευρωπαίοι βασίζονταν στους Βρετανούς για να εισάγουν προϊόντα. Ειδικά η Ρωσία. Δηλαδή που Ακριβώς. κάνανε η περιοχή της Βαλτικής, που είχε πλέον περάσει καθαρά στη σφαίρα επιρροής της Ρωσίας, ειδικά μετά την κατάληψη της Φιλανδίας κιόλας το 1807. Και η Σουηδία επίσης, και η Ολλανδία και πάρα πολλές χώρες ήταν πλήρως εξαρτημένες από το εμπόριο με τη Βρετανία. Ναι, και ουσιαστικά οι Βρετανοί πετύχαιναν να κάνουν λαθρεμπόριο με όλες αυτές τις χώρες. Οι Γάλλοι θύμωναν, πήγαιναν να πιέσουν τις κυβερνήσεις αυτές, σταματήστε το λαθρεμπόριο με τους Βρετανούς, εκείνοι δεν ήθελαν, γινόταν αυτό το παιχνίδι. Με τους Ρώσους λοιπόν, ενώ είχαν συμφωνήσει όλα αυτά τα πράγματα στο Τίλσιτ και είχαν συμφωνήσει να μην εμπορεύονται οι Ρώσοι με τους Βρετανούς, οι Ρώσοι δεν τους ένιωξε καθόλου, συνέχισαν να εμπορεύονται και ο Ναπολέον λέει δεν πάει πια αυτή η κατάσταση, θα μπω στη Ρωσία. Μαζεύει λοιπόν όλο το στρατό του, μαζεύει και από τους συμμάχους του στρατό, δημιουργεί μια τεράστια στρατιά, 600.000 άντρες περίπου, Ναι. μπαίνει στη Ρωσία, Φτάνει στη Μόσχα Ναι. με 1000 ζόρια μέσα από το ρωσικό χειμώνα πολύ δύσκολη όλη η φάση. και βρίσκει τη Μόσχα άδεια. Ναι, και ο Τσάρος είχε φύγει στην Αγία Πετρούπολη και ουσιαστικά ενώ ο Ναπολέον περίμενε ότι θα πάρει την πρωτεύουσα και τέλος. Βέβαια, η πρωτεύουσα ήταν η Αγία Πετρούπολη, αλλά περίμενε ότι αν πάρει τη μεγάλη πόλη που ήταν η Μόσχα, οι Ρώσοι θα παραδίνονταν. Στέλνει πρέσβη στον Τσάρο, περιμένει και ούτε καν διαβάστηκε. Παραδόθηκε. Ο Τσάρος δεν απαντάει καν. Λέει ο Τσάρος, ας περιμένω. Τι θα κάνουν πια αυτοί οι Γάλλοι. Και όντως περιμένει, οι Γάλλοι περνάνε λίγο δύσκολα και τελικά αποφασίζουν να φύγουν. Τους πιάνει ο χειμώνας καθώς υποχωρούν και για να μην τα απολογούμε, από τους 600.000 γύρισαν Μερικές χιλιάδες πίσω στην Γαλλία, τύπου νομίζω. 30.000. Ναι, κάτι τέτοιο. Ναι, δύσκολα τα πράγματα. Βλέπουν την ήττα στη Ρωσία οι σύμμαχοι, καταπιεσμένοι Ευρωπαίοι, Ναι, Πρόσοι, Αυστριακοί και όλα αυτούς αυτά. που είχαν εξαναγκάσει να είναι φίλοι τους. Ακριβώς. Ναι. Επαναστατούν. Γίνεται η μάχη στην Λειψία, που αυτό είναι το 1813 και εκεί πέρα ήταν η μεγαλύτερη μάχη μέχρι τότε. Συμμετείχαν περίπου 600.000 άντρες μαζί και στις δύο πλευρές. Οι Γάλλοι τότε και υποχωρούν στη Γαλλία. Να μην το απολογούμε,
όλη η Ευρώπη εισβάλλει στην Γαλλία συγχρόνως και τελικά πέφτει και το Παρίσι και ο Ναπολέον αναγκάζεται και από τους στρατηγούς του να παραδοθεί. Φεύγει πρώτα σε μια εξορία πιο κοντά. Στην Ίσο Έλβα, Στην Ίσο Έλβα, ναι. που είναι ένα νησί στην Ιταλία. Τον έχουν εκεί πέρα αποκλεισμένο και καλά οι Βρετανοί. Στην πραγματικότητα, η επιστροφή ήταν κάτι πολύ πιο εύκολο. Αυτό το υπολόγιζαν τη δεύτερη φορά. Ναι, ο Ναπολέον δεν του αρέσει που είναι εκεί πέρα και λέει ας το δοκιμάσω άλλη μια φορά. Παίρνει λοιπόν τους λίγους στρατιώτες που μπορούσε να έχει εκεί πέρα, μπαίνει σε ένα πλοίο και αποβιβάζεται στη Νότια Γαλλία. Και αρχίζει να συμμαζεύει πολιτικό κεφάλαιο και δυνάμεις, ας πούμε, για να κάνει μια μεγάλη επιστροφή στο Παρίσι. Στο μεταξύ είχε γίνει παλινόρθωση της προηγούμενης δυναστείας, του Λουδοβίκου του 18ου, των Βουρβώνων, που ήταν η δυναστεία που έριξε η Γαλλική Επανάσταση. Επιστρέφουν λοιπόν αυτοί, αυτός ήταν αδερφός του Λουδοβίκου του 16ου που του κόψαν το κεφάλι. Και το καθεστώς, ναι, στέλνουν στρατό από το Παρίσι να νικήσει τον Ναπολέοντα, να το σταματήσει. Οι στρατιώτες αυτομολούν και πηγαίνουν με τον Ναπολέοντα. Γιατί ήταν ένας πραγματικός ηγέτης σε αντίθεση με τους βασιλικούς. Άμα δείτε τον Λουδοβίκο 18ο, είναι λίγο, πώς να το πω ευγενικά, είναι λίγο πιο πλατής από ότι είναι ψηλός. Ήταν ο πιο χοντρός βασιλιάς της Ευρώπης. Τέλος πάντων, δεν μπορούσε να περπατήσει. Και βασικά είναι λίγο βλακή αυτό που κάνει, γιατί έστελναν τους παλιούς στρατηγούς του Ναπολέοντα μαζί με τους παλιούς στρατιώτες να πάνε να τον βρούνε και να τον νικήσουν. Να τον νικήσουν. Ναι. Λογικά καλά θα πήγαινε αυτό. Ναι. Μπαίνει λοιπόν στο Παρίσι θριαμβευτής, γίνεται ξανά αυτοκράτορας και όλη η Ευρώπη λέει αμάν. Τι θα γίνει τώρα? Είχε διαμορφωθεί και η Ιερά Συμμαχία έτσι, το 1814. Ναι, βασικά σε εκείνη τη φάση οι ευρωπαϊκές δυνάμεις είναι στη Βιέννη, στο συνέδριο της Βιέννης, και ουσιαστικά χωρίζουν τον κόσμο. Και συζητάνε πώς θα δημιουργηθεί ένα σύστημα για να μην προκύψουν πόλεμοι ξανά και να και επαναστάσεις κυρίως. Με προεξάρχοντα το Μέττερνιχ, τον παλιό μας φίλο. Τον Κάστερρεϊ από την Αγγλία και όλα αυτά. Ναι. Επομένως είναι εκεί πέρα ωραία και καλά στη Βιέννη και συζητάνε πώς θα φτιάξουν την Ευρώπη με τον Ναπολέοντα και μαθαίνουν ότι ο Ναπολέοντας ήρθε πάλι. Επομένως ήταν πολύ εύκολο να συντονιστούν και να μαζέψουν στρατό και να ξαναστείλουν στρατιώτες να πολεμήσουν με τους Γάλλους. Ναι. Στέλνουν λοιπόν οι Πρόσοι και οι Άγγλοι στην περιοχή της Ολλανδίας στρατό μαζί με κάποιες γερμανικές ηγεμονίες και εκεί είναι η πρώτη στρατιά που θέλει να αντιμετωπίσει ο Ναπολέοντας. Μαζεύει λοιπόν ό,τι μπορούσε να μαζέψει, κινείται προς το Βέλγιο. Ναι, στο σημερινό Βατερλό. Και γίνεται η μάχη του Βατερλό, για να το απολογούμε. Εκεί πέρα τον νικάνε. Είναι μία από τις λίγες μάχες που έχασε. Αλλά πολύ κρίσιμη. Πολύ κρίσιμη. Και τέλος πάντων υποχωρεί και αναγκάζεται τελικά πάλι να συνθηκολογήσει. Οι Βρετανοί τον παίρνουν και τον μεταφέρουν πρώτα στην Αγγλία και από εκεί τον στέλνουν απευθείας στην Αγία Ελένη, στη μέση του Ατλαντικού. Ναι, είναι ένα μικροσκοπικό νησάκι στην μέση του Ατλαντικού που τον είχαν εξορία και έκαζε εκεί πέρα μέχρι το 1821. Οπότε και πέθανε. Όμως για όσους μπορεί να σκέφτεστε, άκουσε για την Επανάσταση του 1921. Όχι, πέθανε το Φεβρουάριο. Οπότε. Σίγουρα δεν άκουσε. Ναι, δεν τον ενδιαφέρει. Ακόμη και αν άκουγε. Βασικά δεν υπήρχε περίπτωση να φτάσει ποτέ το νέο εκεί πέρα. Δηλαδή. Okay. Ναι. Τέλος πάντων, αυτά γενικά. Κάπως έτσι πήγε η όλη φάση. Τα αποτελέσματα της Ναπολεοντίου περίοδου είναι πολύ σημαντικά. Άλλαξε πολύ την Ευρώπη. Γιατί μπορεί να έχασε, αλλά άλλαξε πολύ τον τρόπο που συμβαίνουν οι πόλεμοι. Ναι. Ήταν η αρχή, δηλαδή ήταν η φυσική μετεξέλιξη της Γαλλικής Επανάστασης. Όθησε τους διάφορους εθνικισμούς, ειδικά στην Ιταλία για παράδειγμα. Ναι. Και επαναστατικά κινήματα στην Ισπανία, στην Ιταλία με τους Καρμπονάρους. Επίσης ο Ναπολεόντες κώδικας. Ένα καινούργιο νομικό σύστημα που άμα είστε και νομικοτέτοιοι θα ξέρετε ότι υπάρχουν τα ηπειρωτικά και τα αγγλοσαξονικά νομικά συστήματα. Το ηπειρωτικό βασίζεται στον Ναπολέοντα και στον Ναπολεόντιο κώδικά του. Και οι περισσότερες χώρες της Ευρώπης το νομικό του σύστημα έχει προκύψει από αντιγραφή του Ναπολεόντιου κώδικα και τροποποιήσεις. Οπότε έχει τεράστια επιρροή αυτό το ζήτημα. Και επίσης ο τρόπος που οργάνωσε το κράτος του άρχισε να υιοθετείται και από άλλες χώρες που δεν ήταν επαναστατικές ή κάτι τέτοιο, αλλά επειδή ήταν πολύ αποδοτικό να χωρίσει τη χώρα σε νομούς και να έχεις διοικητές που διορίζονται από το κέντρο και όχι αριστοκράτες που διοικούν
λόγω του ότι είναι γη του προηγούμενου. Ναι, άμα Πολύ πιο αξιοκρατικό και αποτελεσματικό. Άμα δούμε και πώς ήταν η κατάσταση μετά την Παλινόρθωση, δηλαδή μετά το 1815, δεν συγκρίνεται με το μοναρχικό πολίτευμα που υπήρχε πριν το 1770. Πριν το 1789 βασικά που έγινε η Επανάσταση. Δηλαδή έχει ενσωματώσει πράγματα από την Ναπολεόντια περίοδο, τα οποία παραμένουν και μετά το 1870, αντίστοιχα με την Τρίτη Γαλλική Δημοκρατία που προκύπτει. Και ναι. Ναι, τεράστια επιρροή. Δεν θέλουμε να σας κουράσουμε, οπότε θα περάσουμε γρήγορα στο What If. Ναι. Τι και αν τα έκανε πιο καλά. Καταρχάς, ρε Νίκο, γιατί έχασε? Ποιο ήταν το πρόβλημα? Γιατί καλά τα πήγαινε. Ναι, νομίζω ότι το πρόβλημα ήταν. Τα προβλήματα ξεκινήσαν ουσιαστικά από την Ισπανία. Δηλαδή, η όλη επέμβαση στην Ισπανία αποδείχθηκε καταστροφική, κυρίως γιατί απορροφούσε συνεχώς πόρους που θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει οπουδήποτε αλλού. Έπειτα υπήρχε το ζήτημα η κόντρα με τη Ρωσία και λόγω του ότι επανασυγκρότησε κάποια μορφής πολωνικό κράτος που αυτό στα ρώσικα σημαίνει καταστροφή. Ναι, δεν αναφέραμε ότι, αν και είναι όντως λεπτομέρεια, αλλά είχε μεγάλη σημασία τελικά ότι όταν νίκησε τους Πρώσους και τους Αυστριακούς, δημιούργησε το πρώτο πολωνικό κράτος. Υπήρχε πιο παλιά η Πολωνία, αλλά την είχαν κόψει σε κομμάτια και την είχαν κατακτήσει. Πολωνο-Λιθουανική Κοινοπολιτεία εννοώ. Ναι, δεν ήταν ακριβώς πολωνικό κράτος. Τέλος πάντων, το είχαν κατακτήσει οι Ρώσοι, Αυστριακοί και Πρώσοι. Ο Ναπολέον για κάποιο λόγο αποφάσισε να ξαναδημιουργήσει το λεγόμενο Δουκάτο της Βαρσοβίας και αυτό δημιούργησε πολύ αρνητικές αντιδράσεις στην Ρωσία, γιατί οι Ρώσοι φοβόντουσαν ότι αυτό το καινούριο κράτος θα απαιτήσει σε κάποια φάση ρωσικά εδάφη και θα δημιουργήσει ξανά πολωνικό εθνικισμό. Που είναι μια πάγια τακτική που ακολούθησε το ρωσικό κράτος για πάντα. Δηλαδή, μέχρι σήμερα. Και αυτό ουσιαστικά οι Ρώσοι το είδαν σαν μια προσπάθεια των Γάλλων να τους υπονομεύσουν παρά το γεγονός ότι είχαν ειρήνη και είχαν χωρίσει την Ευρώπη, όπως είπαμε στο Τίλσιτ. Ναι. Καλά, αυτό ήταν και μια προσπάθεια της Γαλλίας να υπονομεύσει και την Προσία. Ναι. Έτσι, γιατί ουσιαστικά έχοντας υποτάξει τα γερμανικά κρατήδια και έχοντας διαλύσει την Αγία Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, ο Ναπολέοντας αυτό που ήθελε κατά βάση ήταν να κρατήσει κάτω την Προσία και την Αυστρία δευτερευόντως. Καλά, η Αυστρία δεν ήταν και πολύ δύσκολο να κρατήσει κάτω. Ναι, αλλά για να μην έχουν επιρροή. Προφανώς, ναι. Για να μην έχουν επιρροή στο γερμανικό κόσμο εννοώ. Ναι. Ο Ναπολέον είχε φτιάξει και την Συνομοσπονδία του Ρήνου, που ήταν ουσιαστικά ένα πρωτογερμανικό. Μια οντότητα. Ναι. Κατήργησε την Αγία Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία και έφτιαξε μια γαλλική συμμαχία των Γερμανών που την έλεγχε. Επομένως, μπορούμε να δούμε τα λάθη του ήταν ότι δεν ήταν πολύ καλό στην διπλωματία βασικά. Δεν νόμιζε ότι μπορεί να κυριαρχήσει όλη την Ευρώπη απλά με τη δύναμη του στρατού του, ο οποίος ήταν πολύ καλός. Το πλεονεκτήμα του γαλλικού στρατού ήταν η καταπληκτική του οργάνωση, ο πολύ αποτελεσματικός ανεφοδιασμός που είχε και η ταχύτητά του και το γεγονός ότι είχε πολύ στρατό. Είχε το καλύτερο στρατολογικό σύστημα στην Ευρώπη. Μπορούσε από έναν πληθυσμό που είχε η Γαλλία, που ήταν μεν μεγάλος, αλλά δεν ήταν συγκρίσιμος με όλους. Ναι, γιατί ήταν και ο πρώτος που έφερε τη στράτευση. Δηλαδή τη στράτευση του πληθυσμού, εννοώ, την υποχρεωτική στράτευση των ανδρών. Ναι, μπορούσε να αντιλήσει από τον ίδιο πληθυσμό πιο πολύ στρατό από ότι η μέση ευρωπαϊκή χώρα που λειτουργούσε με ακόμα φεουδαρχική λογική και μισθοφόρους. Ήταν ο πρώτος εθνικός στρατός, ας πούμε. Αυτά ήταν τα πλεονεκτήματα, αλλά παρόλα αυτά, πόσο στρατό πια μπορεί να έχεις για να υποτάξεις όλη την Ευρώπη? Δεν γίνεται να έχεις στρατιωτική κατοχή των πάντων. Πρέπει κάπως να τους έχεις φίλους σου. Ναι. Ο Ναπολέον δυσκολευόταν λίγο με αυτό το κόνσεπτ. Νόμιζε ότι μπορεί κάθε 2-3 χρόνια να πολεμάει, να κερδίζει αποφασιστικές μάχες και να υποτάσσει. Μια λογική λίγο, πώς να το πω, αλαζονική θα έλεγα. Σαν να έχεις αυτό το παιχνίδι που με το σφυρί που βαράς τους τυφλοπόδικες που βγαίνουν. Κάποτε οι τυφλοπόδικες θα βγουν πάρα πολύ μαζί και θα προλάβεις. Ναι. Αυτό έγινε ουσιαστικά. Και αυτό, η αδυναμία του Ναπολέοντα να καταλάβει και αυτή την κατάσταση δηλώνεται και από τη σχέση του με τον Ταλεϊράνδο. Ναι, τον Υπουργό Εξωτερικών. Που είχαν μια συγκρουσιακή σχέση, ας πούμε. Ο Ταλεϊράνδος ήταν διπλωμάτης, ήταν και η δουλειά του βέβαια, και το έλεγε συνεχώς. Μήπως να έχουμε κάποιο πιο βιώσιμο σύστημα, να μην τα θέλουμε όλα δικά μας. Και όλα αυτά. Ο Ναπολέον, δεν χρειάζεται. Ναι, τελικά ο Ταλεϊράνδος έφυγε, σαν ένας άλλος Αλκιβιάδης, και πήγε στις ξένες χώρες και τους έλεγε πώς να νικήσουν τη Γαλλία. Και όντως
άκουσαν τις συμβουλές του και τον νίκησαν. Και τελικά ήταν και ένας από τους αρχιτέκτονες της Ιεράς Συμμαχίας. Ακριβώς. Ναι. Ακριβώς. Λοιπόν, επομένως, τι μπορεί να αλλάξει. Εκεί γύρω στα 1806-1807, αν ο Ναπολέον δεν υποτάξει τους Αυστριακούς και τους Πρώσους τόσο βία και τους πιάσει έτσι λίγο πιο πολύ στο φιλότιμο, τους δώσει λίγο, δεν τους αποσπάσει τόσες πολλές επαρχίες, τους έχει λίγο πιο γουτσου-γουτσου, αυτό θα οδηγήσει σε μια λίγο πιο, ας πούμε, τροβαρή σχέση ανάμεσα στη Γαλλία και τις χώρες αυτές και θα είναι λιγότερο πιθανό ότι θα επαναστατήσουν αντίον του. Ναι, και επίσης θεωρώ ότι εφόσον δεν έχουμε την Ισπανία, δηλαδή αν δεν, όχι να μην επιτεθεί στην Πορτογαλία, απλά να μην προσπαθήσει να αλλάξει την κυβέρνηση της Ισπανίας, να διώξει τη δυναστεία. Ουσιαστικά να δώσει στους Βορβόνους την Πορτογαλία και μαζί τη Βραζιλία και τις κτήσεις που έχει η Πορτογαλία. Ουσιαστικά να γίνει μια Ιβηρική Ένωση. Που θα είναι λειτουργεί... κάτι που είχε συμβεί και στο παρελθόν. Ναι, και θα λειτουργεί κάπως σαν puppet της Γαλλίας, αλλά όχι απευθείας, δηλαδή με την ίδια βασιλική οικογένεια. Υποκαθολικό πρίσμα, δηλαδή να συνεχίσει ο καθολικισμός να είναι κυρίαρχη δύναμη. Αυτό και θα αποφέρει ηρεμία στην Ευρώπη ώστε ο Ναπολέοντας να παραμείνει μια, ας πούμε, σταθερά και θα κρατήσει και την Ισπανική Αυτοκρατορία μαζί με τις Πορτογαλικές κτήσεις επίσης στη θέση τους στην Αμερική, έτσι, δηλαδή... Επίσης πρέπει να σκεφτούμε ότι εκείνη τη στιγμή στην Ευρώπη υπήρχαν τα τρία πιο ισχυρά ναυτικά ήταν της Αγγλίας, της Γαλλίας και της Ισπανίας. Δεν υπήρχε σύγκριση ανάμεσα στο γαλλικό και το ισπανικό και το βρετανικό. Ήταν πολύ πιο ισχυρή η Βρετανή στη θάλασσα. Αλλά άμα ενώσει τους άλλους δύο και τους δώσει και λίγο χρόνο, είχαν τη δυνατότητα να χτίσουν καινούργια πλοία, να αποκτήσουν περισσότερη ναυτική εμπειρία και ενδεχομένως να φτάσουν σε κάποιο σημείο πιο μετά να μπορούν να αντιμετωπίσουν τους Βρετανούς. Αυτό που έγινε στην πραγματικότητα ήταν ότι προσπάθησαν, όσο ακόμα οι Ισπανοί και οι Γάλλοι ήταν σύμμαχοι, αλλά τελικά τους νίκησαν οι Βρετανοί στο Τραφάλγκαρ και από εκείνο το σημείο και μετά ο Ναπολέον παράτησε την ναυτική προσπάθεια. Είχε κάποιες φιλοδοξίες κάποτε να εισβάλλει στην Αγγλία. Αλλά οι Βρετανοί ήταν τόσο ισχυροί στη θάλασσα, τους νίκησαν που δεν. Άμα όμως είχε κρατηθεί λίγο, είχε περιμένει, είχε κρατήσει καλές σχέσεις με την Ισπανία και έκανε μεγαλύτερες επενδύσεις στο ναυτικό, ήταν πιο επιφυλακτικός από την αρχή, ίσως μακροπρόθεσμα να μπορούσε να δημιουργήσει ένα στόλο, ο οποίος να νικούσε τους Βρετανούς και να επέτρεπε τους Γάλλους να εισβάλλουν στην Αγγλία, η οποία είναι και πολύ κοντά στη Γαλλία. Δηλαδή τη βλέπεις. Εδώ πήγαν οι Ρωμαίοι. Ακριβώς. Ναι. Άμα δεν έχεις το βρετανικό ναυτικό να σε εμποδίσει, το να πάει στην Αγγλία δεν είναι τόσο δύσκολο. Ειδικά με έναν ισχυρό στρατό όπως είχε η Γαλλία. Και οι ίδιοι οι Άγγλοι δεν είχαν το ίδιο κόνσεπτ του να στρατολογούν και να έχουν μεγάλο στρατό και όλα αυτά. Επομένως, άμα έμπαινε, το Λονδίνο είναι και πολύ κοντά στις ακτές. Ναι. Δεν θα ήταν δύσκολο. Ακολουθούσαν τον Τάμεση απλά. Ακριβώς. Ναι. Λοιπόν, επομένως, κρατάμε το κομμάτι το ναυτικό, κρατάμε το όχι πείραγμα στην Ισπανία, κρατάμε το να έχεις τους συμμάχους σου λίγο πιο λάσκα. Αγαπησιάρικα. Και να τους στρέψεις προς άλλες κατευθύνσεις και δεις την Οθωμανική Αυτοκρατορία, έτσι. Ακριβώς. Και γιατί πάνω απ' όλα είμαστε Έλληνες. Ναι, και η Ρωσία και η Αυστρία έπρεπε να είναι προσανατολισμένες ανατολικά και όχι προς τα γερμανικά κρατήδια ή την Πολωνία αντίστοιχα. Ο Ναπολέον ενδεχομένως δυσκολεύεται να καταλάβει ότι και οι άλλες χώρες είναι χώρες και οι άλλες χώρες έχουν ιμπεριαλιστικά πώς το λένε, project και ότι πρέπει κάπου να διοχετεύσει την επεκτατική τάση της Ρωσίας και της Αυστρίας. Και επομένως, αν μπορούσε με κάποιο τρόπο να τους οθήσει προς την Οθωμανική Αυτοκρατορία, ούτως ή άλλως οι Ρώσοι ήταν σε Ρωσοτουρκικό πόλεμο το 1810-11 περίπου και είχαν πάρει τμήμα της Ρουμανίας, ήταν πολύ προφανές κατά τη γνώμη μου ότι έπρεπε να τους στρέψει προς τα εκεί και κάπως να μοιράσουν την Οθωμανική Αυτοκρατορία και να λύσουν και το ανατολικό ζήτημα. No. Ούτως ή άλλως ο Ναπολέον, όπως αναφέραμε, ενδιαφερόταν για την Αίγυπτο. Ούτως ή άλλως ο Ναπολέον στον πραγματικό κόσμο είχε πάρει τεπτάνησα και είχε διπλωματικές επαφές με τον Αλή Πασά. Ο οποίος είχε εξεγερθεί την ίδια περίοδο και στο δικό μας What If. Γιατί να όχι. Πούμε ότι αν ο Αλή Πασάς, ο οποίος ξέρουμε ότι είχε φιλοδοξία να γίνει Σουλτάνος, αν απλούστατα συνεργαζόταν με τον Ναπολέοντα και μαζί με τους Ρώσους και τους Αυστριακούς τεμάχιζαν την Οθωμανική Αυτοκρατορία, να πάρει ο Αλή Πασάς κάποιες επαρχίες
να κάνει το δικό του. Να υπάρξει ένα μικρό ελληνικό προτεκτοράτο των Γάλλων. Ναι, στο νότο, γιατί θα πήγαιναν οι Γάλλοι με το στόλο, ας πούμε. Ναι, δηλαδή, Πελοπόννησο, Κρήτη. Ναι, με σύνορα στη Θεσσαλία ίσως. Δηλαδή... Ναι, κάτι τέτοιο. Και οι Ρώσοι να πάρουν Ρουμανία, Βουλγαρία. Η Αυστριακή, Βοσνία, Σερβία, ίσως Αλβανία. Και οι περιοχές τύπου Αίγυπτος να την πάρουν οι Γάλλοι, Ελλάδα, Γάλλοι. Και τα υπόλοιπα Αλιπασάδες. Ναι, ένα τουρκοαλβανικό μοντέλο αυτοκρατορίας. Ναι. Ξέρετε, θα μας αρέσουν εμάς με τα περίεργα, τις ανατροπές της ιστορίας και τα έθνη που δεν τα περιμένεις να κυριαρχούν. Αυτό είναι κάτι που όντως μπορούσε να γίνει, γιατί όπως είπαμε, είχε στο μυαλό του κάτι τέτοια ο Ναπολέον και μάλιστα αναφέρεται ότι είχε σκεφτεί, καταρχάς είχε διπλωματικές επαφές με τους Πέρσες. Είχαν κάποια σχέδια για εισβολή στην Ινδία. Το οποίο εντάξει, ακούγεται αστείο και όντως είναι αστείο. Αλλά υπήρχαν συγκρούσεις. Όντως ήταν ενδιαφέρει περιοχή. Και υπήρχαν συγκρούσεις των Γάλλων και των Βρετανών στον Επταετή Πόλεμο στην Ινδία. Γιατί η Γαλλία είχε απικιακή εξάπλωση και εκεί. Ναι, αν και δεν συνεχίστηκε. Ο πόλεμος είναι ένας πόλεμος ο οποίος έγινε πριν την Επανάσταση τη Γαλλική. Εκεί στα 1756 νομίζω. Ναι, με 1763. Ναι, 63. Και είναι και ένας από τους κεντρικούς λόγους που τα γαλλικά ταμεία ήταν άδεια. Ναι, και γι' αυτό έγινε η Γαλλική Επανάσταση. Ναι. Ο πόλεμος αυτός ήταν ένας ευρωπαϊκός πόλεμος, τέλος πάντων δεν χρειάζεται να αναλύσουμε, αλλά για να το απολογούμε, οι Γάλλοι έχασαν τις απικίες στους Βρετανούς από αυτό το πράγμα. Σχεδόν όλες τους από την Αϊτή. Έχασαν την Γαλλική Ινδία και την πήραν οι Βρετανοί. Γι' αυτό ο Ναπολέον σχεδίαζε κάπως να επιστρέψει η Γαλλία στην Ινδία και δεν έγινε ποτέ. Αν όμως πήγαιναν τα πράγματα όπως περιγράφουμε και αν δεν φοβόταν ότι οι Ρώσοι και όλοι οι υπόλοιποι θα του τη φέρουν, τότε θα είχε την ελπίδα και την ευκαιρία ότι μπορεί να κινηθεί προς τη Μέση Ανατολή και να κάνει όλα αυτά που λέμε. Ένα θέμα είναι βέβαια πώς εμπιστεύεσαι τους Ρώσους. Δηλαδή, ναι, τους έχεις στρέψει προς την Οθωμανική Αυτοκρατορία, αλλά γιατί οι Ρώσοι να ανεχτούν τη γαλλική κυριαρχία στην Ευρώπη? Συνεχώς θα φοβούνται ότι θα τους κάνεις κάποια πονηριά. Και πάντοτε οι Ρώσοι θέλανε έτσι κάποιο ζωτικό χώρο προς τα δυτικά. Δηλαδή, ενώ επειδή είναι η μεγάλη ευρωπαϊκή πεδιάδα, χρειάζεσαι πάντοτε χώρο προς τα δυτικά. Επομένως, κατά κάποιο τρόπο παραμένει ο κίνδυνος της Ρωσίας, αλλά νομίζω ο Ναπολέον θα έπρεπε να σκεφτεί ότι καλύτερα να αφήσει τους Ρώσους να κάνουν την πρώτη κίνηση. Να μην πάει αυτός να εισβάλλει στη Ρωσία, γιατί ακόμα και να υποτάξει τη Ρωσία για λίγο, είναι αμφίβολο πώς μπορείς από το Παρίσι συνεχώς να στέλνεις στρατό για να υποτάξει πιθανές ρωσικές εξεγέρσεις και όλα αυτά. Τα κόλπα που έκανε με τους Αυστριακούς, θέλω να πω, δεν μπορούσε να τα κάνει με τους Ρώσους. Δεν μπορείς να υποτάξει μια τεράστια χώρα από την άλλη άκρη του κόσμου. Ναι. Αυτό είναι κάτι που πολύ δυσκολεύτηκαν να καταλάβουν ιστορικά. Τύπου Χίτλερ. Προφανώς. Αλλά ναι. Και μιας και το ανέφερες, μια σημαντική λεπτομέρεια επίσης που θα έπρεπε να αναφέρουμε είναι και για τη θέση των Εβραίων στην Ευρώπη κατά τη διάρκεια της ναι. Ο Ναπολέον γενικώς ήταν Εβραιοελευθερωτής. Γιατί στην επαναστατική Γαλλία και από τον Ναπολέοντα ήταν η πρώτη φορά που απελευθερώθηκαν οι Εβραίοι. Και πήραν την ιδιότητα του πολίτη. Ναι, το οποίο, fun fact, δεν ίσχυε μέχρι τότε. Οι Εβραίοι στην Ευρώπη δεν ήταν πολίτες, ήταν απλά άλλο ένα πράγμα που είχαν στα γκέτο, ας πούμε. Ναι. Τους διαχειρίζονταν σαν ξένο σώμα. Ακριβώς. Σε πολλές χώρες οι Τσιγκάνοι επίσης παρέμειναν σε αυτό το καθεστώς μέχρι και πολύ πρόσφατα. Δηλαδή... Ναι, ουσιαστικά, δηλαδή από εδώ ξεκίνησε και το secular Judaism φάση. Να. Επομένως, ο Ναπολέον αυτό το έκανε και είχε θετικά αποτελέσματα γι' αυτόν, γιατί ήταν υπέρ του οι εβραϊκές κοινότητες. Μάλιστα, όταν μπήκε στην Ιταλία, κατέστρεψε τα τείχη των γκέτο που υπήρχαν στις Ιταλικές πόλεις. Το οποίο είναι συμβολικά πολύ σπουδαίο. Ναι. Και αυτό έθεσε και τα θεμέλια και για άλλα πράγματα. Για παράδειγμα, τη θέση των Εβραίων στην Αλγερία, για παράδειγμα, ή στην υπόλοιπη Βόρεια Αφρική, όπου οι Γάλλοι, ακόμη και μετά τον Ναπολέοντα, δηλαδή ακόμη και όταν άρχισαν τις κατακτήσεις τους, περίπου 15 χρόνια μετά την επιστροφή της. Το 1930 οι Γάλλοι εισέβαλαν στην Αλγερία και κατέλαβαν την απικία που είχαν οι Γάλλοι. Σε εκείνη τη φάση. Και απέδωσαν την ιδιότητα του πολίτη στους Εβραίους, ενώ δεν την απέδωσαν στους Αλγερινούς. Αντίστοιχα, οπότε δημιουργήθηκε μια άλλη δυναμική εκεί πέρα. Τέλος πάντων, οπότε ναι, αυτές είναι οι αλλαγές που θα μπορούσαν να κάνουν Ναπολέοντας, και άμα το προβάλλουμε και λίγο στο μέλλον, μπορούμε να
δούμε μια Ευρώπη η οποία σταδιακά γίνεται πιο νεωτερική, πιο γρήγορα. Δηλαδή, καταραίει το φεουδαρχικό σύστημα σε όλες τις χώρες, στις οποίες έχουν κυριαρχήσει οι Γάλλοι. Δημιουργούνται καινούργια κράτη. Ο Ναπολέον είχε φτιάξει το βασίλειο της Ιταλίας. Μπορεί αυτό να επεκταθεί και να γίνει ένα πραγματικό Ιταλικό κράτος. Ακόμα και αν η Ιταλία έβλεπαν τους Γάλλους σαν κατακτητές, σταδιακά διαμορφώθηκε την περίοδο της κυριαρχίας των Γάλλων η Ιταλική εθνική συνείδηση. Επομένως, μπορεί να φανταστούμε μετά το θάνατο του Ναπολέοντα, πες δεκαετία 1830-1840. Όταν ο Ναπολέοντας ο δεύτερος Ναι, θα είναι ο επικεφαλής της Ευρώπης. Ναι. Μπορούμε να φανταστούμε μια επανάσταση των Ιταλών εθνικιστών και να δημιουργείται μια Ιταλία πιο νωρίς. Η Ιταλία βασισμένη στις αρχές του διαφωτισμού, της δημοκρατίας και όλα αυτά τα πράγματα. Και αντικαθολική. Ενώ ότι θα έχεις και μια μια πολύ διαφορετική κατάσταση με το Βατικάνο, για παράδειγμα. Ναι, δηλαδή ναι. και την παπική εξουσία. Γιατί ίσως ο Πάπας να αρχίσει να θεωρείται λίγο Ιουσουφάκι των Γάλλων. Μπορεί. Και επειδή κιόλας οι καινούργιες γενιές οι οποίες δεν είχαν ανατραφεί με πολύ βαθύ θρησκευτικό αίσθημα στις περιοχές αυτές. Επίσης ο Ναπολέοντας, όπως είπαμε, δημιούργησε την πρώτη ενωμένη γερμανική οντότητα και μείωσε πολύ τη δύναμη των Πρώσων και των Αυστριακών, οπότε μπορεί να δημιουργηθεί μια Γερμανία η οποία να μην έχει σαν κέντρο της το μιλιταριστικό προσικό μοντέλο, αλλά είναι λίγο πιο φιλελεύθερη. Και καπιταλιστική ρινανία, ας πούμε, κάπως έτσι δηλαδή. Ναι, ίσως. Για όσους ξέρετε, για τις επαναστάσεις του 1848 είχε πάει να γίνει μια ενωμένη Γερμανία πριν οι Πρώσοι μπουν στη φάση. Ναι, αυτό δεν πέτυχε, αλλά ίσως με Ναπολέοντα και όλα αυτά οι φιλελεύθεροι στην Γερμανία, εφόσον δεν θα έχουν αριστοκράτες και βασιλιάδες να τους περιορίσουν, να μπορούν να δημιουργήσουν ένα ενιαίο γερμανικό κράτος, βέβαια, το οποίο θα είναι πολύ ευάλωτο στις γαλλικές στρατιές, επομένως θα πρέπει να είναι και φιλικό προς τη Γαλλία, αλλά παρόλα αυτά, προβάλλοντάς το προς το μέλλον, ενδεχομένως σε κάποια φάση και οι Γερμανοί να επαναστατήσουν και να δημιουργηθεί ένα γερμανικό κράτος πιο νωρίς, όχι το 1871, αλλά το 1850, ξέρω εγώ. Βέβαια, απ' την άλλη πρέπει να σκεφτούμε και κάποιους άλλους παράγοντες. Για παράδειγμα, υπάρχει και η περίπτωση της Σουηδίας. Ναι, με τον Μπερναντότ. Ναι, που ουσιαστικά ναι. ο Ναπολέοντας έδωσε σε έναν στρατηγό του το θρόνο της Σουηδίας και αυτός παρέμεινε ως βασιλική οικογένεια. Οι απόγονοί του παρέμειναν ως βασιλική οικογένεια μέχρι σήμερα στη Σουηδία. Και είναι πολύ αστείο γιατί όταν τελικά εναντιώθηκαν όλες οι ευρωπαϊκές χώρες του Ναπολέοντα, και αυτός πήγε μαζί τους. Δηλαδή, ο παλιός στρατηγός πήρε τον Σουηδικό στρατό και επιτέθηκε γι' αυτό στη Γαλλία. Στον διάμεσο είχε χαθεί και η Φιλανδία και ουσιαστικά αυτό που ήθελε ο Μπερναντότ ήταν να πάρει την Νορβηγία. Δηλαδή ναι, και το κατάφερε. Και το κατάφερε, ναι, με τη συνθήκη του Κιέλου. Οπότε έχουμε και μια Σουηδία η οποία είναι πιο μικρή. Δεν έχει επεκταθεί σε Νορβηγία. Έχουμε ουσιαστικά μια Σκανδιναβία όπως την ξέρουμε σήμερα, αλλά δεν ήταν έτσι το 19ο αιώνα, το οποίο είναι όντως μια αλλαγή. Και έχουμε την Νορβηγία να ελέγχεται από τους Δανούς, όπως ήταν τότε. Ναι. Και το θέμα είναι, θα πάρει την Αγγλία ή όχι? Αυτό που περιγράφαμε πριν. Αυτό είναι μια πάρα πολύ κέρια ερώτηση από την άποψη ότι θα μπορούσε να γίνει μια μεγάλη κλίμακας εισβολή από τον Νότο, αλλά δεν ξέρω. Δηλαδή, ακόμη και αν έπαιρνε την Αγγλία, τι θα την έκανε? Δηλαδή, θα δημιουργούσε ένα puppet state. Ναι, το θέμα είναι, θα έβαζε κάποιον αδερφό του ή θα έβρισκε κάποιο μέλος της βρετανικής οικογένειας που να είναι φιλικό προς αυτόν και να βάλει αυτό σαν βασιλιά. Δεν είναι σαφές. Αλλά όπως και να το κάνουμε, σκεφτείτε αποικίες της Βρετανίας να αυτομολούν και να κάνουν τι θέλουν. Σκεφτείτε δηλαδή ένα Καναδά από το 1815, κάπου εκεί, μια Νότια Αφρική, ένα δικό της πράγμα. Ναι. Η Βρετανική Ινδία που ακόμα δεν είχε χτιστεί πλήρως. Ίσως ποτέ να μην υπάρξει. Θα γινόταν Γαλλική Ινδία. Ενώ ότι με βάση το χρονοδιάγραμμα που περιγράφουμε, ίσως να γινόταν Γαλλική Ινδία. Είναι και ένα ζήτημα μήπως ο Ναπολέον απλά αποσπάσει τις αποικίες από τους Βρετανούς και τις πάρει η Γαλλία. Άρα μπορούμε να φανταστούμε έναν γαλλικό Καναδά ή μια γαλλική Νότια Αφρική και μια γαλλική Αυστραλία. Δεν θα το έλεγα. Δηλαδή θεωρώ ότι δεν είχε. Δηλαδή ακόμη και με το Ισπανικό ναυτικό μαζί, δεν ξέρω αν θα μπορούσε να πραγματοποιήσει κάτι τόσο μεγάλο. Εγώ δεν το βρίσκω τόσο παράλογο, γιατί ακόμα αυτές τις περιοχές δεν έχουν και πολύ μεγάλο πληθυσμό. Τέλος πάντων, μπορούμε να το έχουμε και αυτό στο πίσω μέρος του μυαλού μας. Θεωρώ ότι θα είχαμε πολλά παραδείγματα τύπου Νότια Αφρική όμως. Ναι. Δηλαδή εννοώ ότι για παράδειγμα, εάν οι Γάλλοι έκαναν αυτό που περιγράφεις, τότε θα είχαμε ας πούμε αποικίες μίξ
με μίξ ευρωπαϊκούς πληθυσμούς εννοώ. Δηλαδή, Ναι. πιο πολλά παραδείγματα όπου υπήρχε κόντρα μεταξύ Άγγλων επίκων με κάτι άλλο, ή Γάλλους ή Ολλανδούς για παράδειγμα, ή Ναι. οτιδήποτε. Όπως στην Νότια Αφρική που υπάρχουν Ολλανδοί και Βρετανοί. Στον Ναι, Καναδά εννοώ Γάλλοι και Άγγλοι. και που πολέμησαν μεταξύ τους. Δηλαδή Ναι, εννοώ ναι. ότι οι πόλεμοι των Boers, ας πούμε, θα μπορούσαμε να είχαμε πολύ περισσότερα τέτοια παραδείγματα. Επίσης, ένα άλλο ζήτημα είναι ότι δεν θα ανεξαρτητοποιηθεί ποτέ η Λατινική Αμερική. Δηλαδή, θα ανεξαρτητοποιηθεί απλά πολύ πολύ αργότερα. Στο δικό μας κόσμο, τον πραγματικό, η Ισπανική Αμερική επαναστάτησε γύρω στο 1810 με 20. Λόγω του ότι είχε πέσει η Μητρόπολη. Ναι, έχει πέσει χέρι των Γάλλων η Ισπανία. Τελικά αυτές οι χώρες απέδειξαν την ανεξαρτησία τους όλες μέχρι το 1830 περίπου. Αυτό δεν θα γίνει στο δικό μας κόσμο. Θα φτάσουμε μέχρι το 1900 και ακόμα η Νότια Αμερική θα ανήκει πλήρως στους Ισπανούς. Σίγουρα σε κάποια φάση θα επαναστατήσουν. Απλά θα είναι πολύ πιο μετά. Και θα είναι και με άλλους όρους. Δηλαδή θεωρώ ότι θα αλλάξει πάρα πολύ και το μοντέλο αυτών των χωρών. Δηλαδή θεωρώ ότι θα έχουμε πολύ περισσότερες κοινωνικές δημόσεις μέσω της Ισπανικής Αυτοκρατορίας. Απλώς δεν είμαι σίγουρος πόσο θα κρατούσε ακόμα η Ισπανική Αυτοκρατορία, καθώς στις αρχές του 19ου αιώνα έτσι κι αλλιώς ήταν ετοιμόρροπη. Δηλαδή εννοώ ότι η κατάσταση μιλάμε για πάρα πολύ διαφθορά και πάρα πολύ μεγάλη απόσταση πολιτισμικά μεταξύ της Μητρόπολης και των λατινοαμερικανικών απικίων. Παρ' όλα αυτά, είναι δύσκολο να φανταστώ πώς θα μπορούσαν αυτές οι χώρες να επαναστατήσουν αν η Ισπανία είναι OK. Άμα μπορούν να στείλουν στρατό σε απικίες να υποτάξουν επαναστάσεις και αν δεν έχουν δεχτεί το σοκ οι Ισπανοί στη Λατινική Αμερική ότι έχει πέσει η Μητρόπολη. Γιατί αυτό έγινε. Ναι. Γεωλογικά. Ναι, αυτό που έγινε και έπεσαν αυτές τις χώρες είναι ότι έμεινε η μόνη legitimate, ας πούμε, ισπανική κυβέρνηση. Ήταν πλέον το Γαλλικό Προτεκτοράτο και υπήρχαν και οι χούντες που λέγαμε πριν. Η πιο μεγάλη από αυτές τις χούντες ήταν η χούντα του Καντίζ και οι κυβερνήσεις των απικιών στην Αμερική είχαν το πρόβλημα ότι πρέπει να επιλέξουν ανάμεσα ή στα γιουσουφάκια των Γάλλων ή σε μια αμφίβολης ισχύως κυβέρνηση της Ισπανικής Αντίστασης. Επομένως απλά αποφάσισαν να κάνουν τα δικά τους. Ναι. Άμα δεν γίνει αυτό, θεωρώ ότι είναι πιθανό οι χώρες αυτές να μείνουν υποταγμένες και επειδή το οικονομικό του σύστημα στηριζόταν στο ότι είναι κλειστές στο εξωτερικό εμπόριο, εμπορεύονται μόνο με την Ισπανία και όλα αυτά, ότι ενδεχομένως να κρατήσει αυτό πολύ περισσότερο μέχρι να γίνουν οι απαραίτητες οικονομικές ζυμώσεις και αλλαγές, να δημιουργήσουν τάξεις οι οποίες θα επαναστατήσουν. Αυτό θεωρώ. Μπορεί να μην ισχύει, αλλά στην τελική what if είναι. What if είναι ακριβώς, ναι. Πέρα από ένα ακόμα θέμα που θέλω να θέσω, δεν ξέρω αν έχεις και εσύ ακόμα να προσθέσεις κάτι στο what if του επεισοδίου μας. Εγώ νομίζω πρέπει. Βασικά πες. Ναι. Ουσιαστικά το τελευταίο θέμα που μπορούμε να πούμε για το τι θα γινόταν εάν τέλος πάντων ο Ναπολέοντας είχε επικρατήσει και όλα αυτά είναι η IT. Τι θα γινόταν με. Ξεχάστε την. Ναι, ξεχάστε την. Ναι. Τι χρέος μέχρι το 1970, όχι. Το πρώτο κράτος από απελεύθερους δούλους, δεν νομίζω. Δεν νομίζω. Οι οικονομικές δυνατότητες ήταν πολύ σημαντικές για να την αφήσει ο κοντός. Ο Ναπολέον είχε στείλει μια στρατιά να πάρει πίσω την IT από τους επαναστατημένους σκλάβους, αλλά δεν είχε πετύχει αυτό. Αλλά τώρα δεν τον εμποδίζει τίποτα από το να ξαναστείλει. Και να στείλει πιο πολλούς. Και μάλιστα με γύρω-γύρω ισπανικές απικίες σε μια σταθερή Ισπανία που είναι σύμμαχος της Γαλλίας. Δηλαδή εννοώ ότι ακόμη και έτσι να το πάρεις. Ακριβώς. Είναι καταδικασμένο. Δηλαδή η IT δεν θα μπορούσε ποτέ να πραγματοποιήσει μια επιτυχημένη εξέγερση. Ναι. Ωραία. Να προσθέσω και τελευταίο ότι λογικά, επειδή αυτό έγινε και στον πραγματικό κόσμο, υπήρχαν επαφές Γαλλίας επαναστατικής και Ναπολέοντα με την Αμερική. Έτσι έγινε και ο πόλεμος του 1812, για όσους ξέρετε από αμερικανική ιστορία. Οι Αμερικανοί εισέβαλαν στον Καναδά με την ελπίδα ότι θα πάρουν αυτή την περιοχή όσο οι Βρετανοί ήταν απασχολημένοι με τους Ναπολεόντους πολέμους. Τελικά δεν πέτυχε αυτό. Αλλά στον κόσμο τον οποίο οραματιζόμαστε είναι πολύ πιο πιθανό οι Αμερικανοί να μπορέσουν να νικήσουν τις Βρετανικές απικιακές δυνάμεις και να πάρουν τον Καναδά. Άρα σκεφτείτε τώρα να ανακεφαλαίωσουμε. Μια Βόρεια Αμερική που ανήκει στις ΗΠΑ. Μια τεράστια
Ισπανική Αυτοκρατορία, που περιλαμβάνει όλη την και τη Νότια Αμερική. Βραζιλία. Ναι, και τη Βραζιλία. Και όλη την Ιβρική Χερσόνησο. Οι Γάλλοι κυρίαρχοι στην Ευρώπη, βέβαια με κάποια ερωτηματικά, γιατί όσο περνάει ο καιρός είναι αναπόφευκτο οι υποτελείς να επαναστατήσουν, αλλά θα επαναστατήσουν και θα γίνουν κάτι πολύ διαφορετικό από ό,τι ήταν στο δικό μας κόσμο. Κάτι πιο φιλελεύθερο και δημοκρατικό, και όχι αυταρχικό και ιερά συμμαχία, βασιλιάδες και όλα αυτά. Δεν θα περάσει ποτέ η Ευρώπη την περίοδο της παλινόρθωσης, του Κογκρέσου της Βιέννης και όλα αυτά. Ο Μέτερνιχ θα μείνει άνεργος. Ο Μέτερνιχ θα μείνει άνεργος. Αντί η Οθωμανική Αυτοκρατορία έχουμε κομματιασμένη Μέση Ανατολή σε Ναι, Ρώσους και θα έχουμε και μια πιο και Γάλλους και Αυστριακούς. για μια πιο πρώιμη απικιακή περίοδο. Δηλαδή η Αίγυπτος και η Μέση Ανατολή θα πέσουν στα χέρια των Ευρωπαίων και Πολύ νωρίτερα. Πολύ νωρίτερα. Δηλαδή και η Κύπρος και η Αίγυπτος και η Παλαιστίνη και η Συρία. Όλες αυτές οι περιοχές θα βρεθούν υπό γαλλικό και συμμαχικό γύρω-γύρω έλεγχο. Επίσης, φαντάζομαι. επειδή αναφέραμε για την Περσία, τότε υπήρχαν συγκρούσεις Περσίας-Ρωσίας. Εφόσον δεν υπήρχε πλέον η Βρετανία, δεν θα υπάρχει η Βρετανία να εμποδίσει τους Ρώσους από το να κατέβουν στην Περσία και στην Ινδία, μπορούμε να φανταστούμε μια ρωσική αυτοκρατορία να πλησιάζει στις περιοχές του Αφγανιστάν, Πακιστάν, Ιράν. Απλώς δεν ξέρεις αν το μεγάλο παιχνίδι, δηλαδή το Great Game, ρε παιδί μου, το οποίο ήταν μεταξύ Βρετανών και Ρώσων, εάν θα γινόταν μεταξύ Ρώσων και Γάλλων μακροπρόθεσμα και θα γινόταν και στην Ευρώπη παράλληλα. Ναι, αυτό είναι το μεγάλο ερώτημα. Ίσως οι Ρώσοι, επειδή δεν θα μπορέσουν ποτέ οι Γάλλοι να κυριαρχήσουν τη Ρωσία, ίσως οι Ρώσοι να προσπαθούν να οθήσουν αυτές τις συμμαχικές και καλά χώρες τους Γάλλους σε επανάσταση. Άρα ουσιαστικά ο κόσμος να είναι το δίπολο Γαλλία-Ρωσία. Ναι. Οπότε ναι, μπορεί να υπάρχει το Great Game με αυτή τη λογική που λες. Και ευρύτερα. Δηλαδή Ναι, να είναι ναι, όχι ναι, μόνο ναι, στην Ασία. Ναι, και να έχουμε μια ευρασιατική, ας πούμε, Ρωσία να πολεμάει μια. Ακόμη μεγαλύτερα από το. Ναι, από να ότι πολεμάει μια Γαλλία η οποία, σαν την Αθηναϊκή Συμμαχία, χάνει τους συμμάχους της. Και ναι, θα είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό. Κάπως έτσι φανταζόμαστε τον κόσμο. Η Ελλαδίτσα μας θα γίνει γαλλικό προτεκτοράτο. Γαλλινοτάτη δημοκρατία της Ελλάδος. Ναι, ναι, κάπως έτσι, ξέρω Θα εγώ. είναι και έτσι πολύ. Ακόμη περισσότερο kits αρχαιοελληνικό, φαντάζομαι. Ναι, Δηλαδή, εννοείται ότι ελευθερία και δημοκρατία και τέτοια. Ο Καποδίστριας. Είχαμε δεν μια πολύ. θα είναι σπουδαίος. Ναι. Γιατί ο Καποδίστριας ήταν φιλορώσος στον πραγματικό κόσμο. Ναι. Και οι Και μάλιστα, Γάλλοι και δεν μάλιστα τα όταν, είχε έρθει, ήθελαν αυτά. όταν είχαν έρθει οι Γάλλοι στην Κέρκυρα και είχαν καταλάβει τα Επτάνησα, ο Καποδίστριας αρνήθηκε να συνεργαστεί μαζί τους. Γι' αυτό και ανταμείφθηκε από τους Ρώσους αργότερα, όταν έπεσαν τα Επτάνησα στη Ρωσία. Ακριβώς. Και ίσως γι' αυτό και να έγινε και μετά υπουργός εξωτερικών των Ρώσων, γιατί είχε εξασφαλίσει την εμπιστοσύνη τους. Τέλος πάντων, τίποτα από αυτό δεν θα γίνει. Ξεχάστε τον Καποδίστρια. Θα έχουμε μόνο Κοραή και Κολέτη. Μόνο φιλογάλους Μόνο. σε αυτόν τον κόσμο. Θα μιλάμε όλοι καθαρή γλώσσα, ούτε καν καθαρεύουσα. Και γαλλικά. Παιδιά, γαλλικά. φαντάζεστε μια Ευρώπη που θα μιλούσε με γαλλικά. Δηλαδή. Ε, Εφιάλτης, λίγο. Εφιάλτης, πραγματικά. Εφιάλτης, Άστο αλλά- καλύτερα. Να μην κερδίσουν απολύτως. Άστο. Αναιρούμε όλο το what if, παιδιά. Ναι. Πρώτο what if και το αναιρέσαμε ήδη. Εντάξει. Αυτά γενικώς. Ναι, ελπίζουμε να σας άρεσε. Ελπίζουμε να γουστάρατε την ανάλυση που κάναμε. Δώστε μας λίγο feedback για τον ήχο. Ναι, ελπίζουμε πραγματικά να σας βελτιώσαμε και την εμπειρία δηλαδή και να μην έχετε παράπονα φέτος. Κάντε like, subscribe, εγγραφείτε στο Spotify και τα σχετικά. Πείτε τους φίλους σας. Σπρώξτε φίλες το, σας, κάντε share παντού. Στα φύλλα σας. Ό,τι Πείτε το είναι. παντού. Σε όποιον ενδιαφέρεται για την ιστορία και σε όποιον δεν ενδιαφέρεται για να ενδιαφερθεί. Ακριβώς. Αυτά γενικώς. Η ιστορία είναι ζωή. Η ιστορία κυλάει στις φλέβες μας. Πολύ ποιητικός σήμερα. Ναι, ναι, Πάρα ναι. πολύ ποιητικός. Ελπίζουμε. Τέλος πάντων, όλη η κατάσταση που έχουμε κάνει να συνεχίσει και για το υπόλοιπο της σεζόν. Σας περιμένουμε και στα επόμενα επεισόδια μας. Ακριβώς. Και μέχρι το επόμενο podcast, σας παρακαλούμε μην είστε Γάλλοι. Ναι. Please don't. Please don't. Friends. Please. Don't friends. Ναι. Αυτά. Αυτά. Φιλιά. Ciao, ciao.